Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε με τον... πώς το λένε μισό? Με τον Chester 10 μάτς. Και άμα χάσουμε το ένα μάτς τουλάχιστον, θα πρέπει να αγοράσω από το shop αυτό εδώ πέρα το skin, το Rocket Brown. Η αλήθεια είναι, εντάξει, καλό είναι, αλλά δεν θα έδινα 79 gems γι' αυτό, αλλά τέλος πάντων. Πάμε να αρχίσουμε το πρώτο match. Ελπίζω να μην δώσω τα gems μου. Επειδή εγώ τα κρατάω και ελπίζω να μην χάσω κανένα match. Φυσικά μία εγγραφή να φτάσουμε τις 50 εγγραφές και να κάνετε και 10 likes σε αυτό το βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπα ρε, τι έγινε? Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο από το μάτσα, αλλά μας πέταξε για κάποιο λόγο. Εντάξει, όλα καλά, όλα καλά. Η αλήθεια είναι, σε αυτόν δεν έχω τίποτα. Από τα νέα, από τις νέες δυνάμεις, από τα πράγματα που όλοι έχουν δυνάμεις. Νομίζω αυτό δεν θα πάει και πολύ καλά. Όχι, δεν μπορεί. Δεν βλέπω να περνάει από το πρώτο μάτς. Σίγουρα θα το περάσω από το πρώτο μάτς μου. Όχι ρε φίλε, ένα κουτί πήρα πάνω και εδώ. Και βρίσκεται αυτή μπροστά. Πώς σώθηκα, αυτό είναι άγνωστο. Ακούστε, άμα βγω πέμπτος και πάρω κύπελα, μετράει ότι δεν έχασα. Άμα πάρω μείον κύπελα, μετράει ότι δεν πήρα. Τώρα έχω πάρει κύπελα, έχω δει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάρω. Έχω hyper. Πάμε λίγο πρώτο match win και πήραμε 13 συν 6, 19 κύπελα πήραμε. Όχι, και για να δούμε εδώ, αυτό και αυτό. Μάλιστα, κανονικό, 150 credits, κάτι είναι αυτό. Πάμε. Θέλω να μου πείτε αν θέλετε να αρχίσω και κάτι καινούργιο. Ένα παιχνίδι, έχω σκεφτεί ένα παιχνίδι. Λέγεται The Wolf. Είμαστε ένας λύκος που σκοτώνει και κάποια άλλα ζώα. Έχει και δυνάμεις, ο λύκος είναι πολύ ωραίο. Αυτό το παίζει και μικρός, είναι πολύ καλό. Άμα γράψει στα σχόλια άμα θέλετε να το παίξω. Η αλήθεια είναι, Chester έπαιζα εγώ πάντα πήγα και ήταν ωραίος το Chester. Απλά τώρα τον είχα παρτίσει επειδή θα το κάτι με άλλο, δεν μπορώ να ήταν ίδιο. Γύρω εδώ, θα μας κάνει χειραγιό. Με το πιστεύω παιδιά. Πρέπει να το αγοράσω το skin, δεν πειράζει, πάμε να παίξουμε τα ματσάκια μας, εμείς. Όχι ρε μπρο. Κάτσε λίγο. Ωραία, φίλε. Οκ. Πάμε να ολοκληρώσουμε και τα 8 ματσάκια και στο τέλος θα παίξουμε. Θα το πάρουμε.
Ναι, το ξέρουμε εδώ ότι δεν έχουμε τίποτα. Άντε ρε. Πάμε για αυτόν τον Crow απ' έξω. Αμέχει για αυτόν τον Crow. Λοιπόν, οι προβίδειες. Ο Crow μου πάει τα νεύρα του. Δηλαδή τα δοχεία είναι όταν είναι βέβαια. Τι κάνει αυτή ρε κοινή. Έλα ρε μπρος, κάτι έχει μέσα πολλά λιτρά. Πρέπει να πάμε λίγο στο Surge. Και συνήθω και συνήθω. Τι κάνω ρε, τι κάνω. Τι ήταν αυτό, τι τους έκανα όμως, τι τους έκανα. Ένα W μπρο, τι τους έκανα Πήραν 23 κύπελα. Εγώ όλο το μάτι παίζει εγώ το σκούτος. Για να δούμε, πήραν 56.000 κύπελα. Για να δούμε τι άλλο skin μπορούμε να φορέσουμε. Εγώ λέω να φορέσουμε αυτό. Με ποιο ωραίο. Άλλα 7 μάτς. Ή όχι, έχει 6. Και πάμε. Εδώ πέρα βλέπουμε εντάξει. Μπορεί να κάνουμε το βίντεο που να τον ανεβάσω πρεστίζ τον τέτοιον. Τον Chester. Γιατί είναι καλός παίκτης. Πλήρη δεν είναι κάποιος άλλος. Για να δω. Εντάξει, δεν κάνω κανείς πώς. Μια Piper. Τι πας ρε μικρό. Πώς φοράει Piper αυτό μας. Θα του έρθει και ώρα στέλνει γιατί το κάνει κάτι. Ο Chester νομίζω νικάει τον Edgar. Όταν έχει τα πολλά εδώ πέρα και έχει 5. Όπως και κάθε παίχτη με κάνει νομίζω, γιατί είναι πολύ δυνατό. Δεν το πέτυχα εδώ. Έλα εδώ ρε, δεν καλά. Αν τολμάς. Τώρα ποιος δεν υπάρχει μόνο να μην νικήσει, τέλος πάντων. Εντάξει, όχι, αλλά... Όχι, δεν θα πάει εκεί. Και πέθανε. Άλλα 5 μάτς. Ή βασικά εγώ λέω παιδιά να παίξουμε 3 ακόμα, εντάξει. Αφού τώρα ξέρουμε ότι έχασα και θα το πάρει το skin, μπορεί να παίξει το skin. Δεν ξέρω, θα δούμε. Δεν έλεγα πώς πάει. Τώρα έχουμε χτίσει ένα whistling και είναι καλά αυτό, έχουμε πάει καλά. Τώρα έχουμε χτίσει και ένα whistling, οπότε πάμε μια χαρά. Πήραμε το πρώτο κουτάκι, εκεί μέσα να πάμε να πάρουμε και διαλύσουμε. Όχι, πότε θέλαμε να βγάλει δύο τέτοια. Πάλι να παίξει. Πότε πρόλαβε όμως. Τελείωται το άλλο. Ρε, γιατί πήγαμε να πρεστρίζει άτομα. Θα παίξω άλλο αυτό το μάλλον το τελευταίο μάτς. Πήραμε το δεύτερο κουτάκι. Εδώ πέρα γιατί βλέπετε εδώ πέρα έναν Sirius, ένα Surge. Γενικά μας είμαστε στο κέντρο και μας έχουν περικυκλώσει νομίζω.
Πρέπει να πάμε αυτόν. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Όχι αυτός δεν πρέπει να κάνει. Πόσο κόβουνε ρε. Πού είναι τις αρχίσεις αυτές τώρα. Λοιπόν, τελειώσαμε με τα ματσάκια και πάμε να αγοράσουμε ένα από αυτά τα skin, να δούμε. Λοιπόν, βασικά, παιδιά, το αγοράζω. 3, 2, 1 και το πήραμε. Ωραία, τα τζέμ σου ρε, τα κατάλληλα τα τζέμ σου ρε, τα τζέμ. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε εδώ πέρα και το ζεύγιο. Πάμε να το δούμε αυτό πως είναι και να το δοκιμάσουμε στη σέλιδα. Όχι ξέρουμε και εδώ πέρα στο πάμε. Θα το δοκιμάσουμε. Δεν είχα ποτέ κανένα τέτοιο μάτι. Πολύ ωραίο φαίνεται σε μάτι. Μ' αρέσει. Αυτό το μόνο που μ' άρεσε, αυτό πήρα. Καλό, Οπα. Έλα ρε, κοίτα εκεί τι κάνει ρε, για να μην τα πάρω. Ay, να γατζήσει. Πάμε λίγο. Πιου, πιου και κλείνεται. Όπα, όχι ρε. Δεν γίνεται. Ρε. Μαμά, είναι 9 η ώρα. Και παιδιά, νικήσαμε. Έγινε. Καλό είναι αυτό. Λοιπόν. Αυτό είναι παιδιά το βιντεάκι. Κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μου και ένα like στο βίντεο για να φτάσουμε τις 50.000 like. Bye!